Καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο επεισόδιο του Airsoft Reviews HD. Όπως βλέπετε, αυτό το επεισόδιο δεν είναι γυρισμένο στο γνωστό στούντιο όπως το έχετε δει στα προηγούμενα βίντεο. Γίνεται μέσα από το σπίτι μου και θα μιλήσουμε εν συντομία για τις αναβαθμίσεις των αεροβόλων τύπου Airsoft. Είναι ένα επεισόδιο που ήθελα πάρα πολύ καιρό να το κάνω και το είχα υποσχεθεί σε πολύ κόσμο που μου είχε μιλήσει μέσα από το Facebook που έχω για το κανάλι στο YouTube. Και τώρα ήρθε η ώρα, μετά από μεγάλο χρονικό διάστημα, να ξεπληρώσω αυτή την υποχρέωση και να παρουσιάσω μερικά πράγματα για τις αναβαθμίσεις των αεροβόλων τύπου Airsoft. Έχω συγκεντρώσει λοιπόν 10 tips μέσα από τις ερωτήσεις τις πιο δημοφιλείς που με έχετε κάνει από το λογαριασμό μου στο Facebook για να τα συζητήσουμε σε αυτό το βίντεο σύντομα και να μπορέσω να σας δώσω κάποιες κατευθύνσεις πριν ξεκινήσετε να κάνετε μια αναβάθμιση. Tip νούμερο 1. Πριν ξεκινήσετε την αναβάθμιση πρέπει να δείτε τι αεροβόλο έχετε. Όταν λέω τι αεροβόλο έχετε δεν εννοώ αν είναι Mi4 ή ΑΚ ή οτιδήποτε άλλο, αλλά τι μάρκας είναι και τι ποιοτικού επίπεδου είναι. Πάρα πολλά αεροβόλα δεν μπορούν να δεχτούν αναβάθμιση γιατί είναι entry level εντελώς, είναι πολύ φθηνά, οπότε το να μπείτε στον κόπο να τα αναβαθμίσετε θα σας φέρει μόνο συμφορά. Ένα 38 παράδειγμα το οποίο το έζησα και εγώ όταν το ξεκίνησα το Airsoft, το 2009 για την ακρίβεια, ήταν το Jing Kong, το G36, το οποίο ήταν ένα εκπληκτικό αεροβόλο για να ξεκινήσει ένας νέος παίκτης να παίζει, αλλά ήταν ένας μπελάς αν έμπαινε στον κόπο να το αναβαθμίσεις. Όποια βίδα ξεβίδωνες δεν ξαναβίδωνε ποτέ. Ήταν όλο φτιαγμένο από αυτό το monkey metal που λένε οι Κινέζοι, το μαϊμού μέταλλο. Οπότε ό,τι πάσο ξεβίδωνε δεν ξαναβίδωνε ποτέ. Όλο το αεροβόλο μου είχε καταντήσει να είναι με βίδες και παξιμάδια και φυσικά σε κάθε παιχνίδι αποτύχανε. Χαλούσε, έμενε, κολούσε, ήταν πραγματική συμφορά. Οπότε πρέπει να γνωρίσετε τι αεροβόλο έχετε. Πλέον τα πράγματα με το Ιντερνετ είναι πάρα πολύ εύκολα. Μπορείτε να κάνετε μια αναζήτηση μέσα από φόρουμ ή βίντεο από το YouTube και να βρείτε αν το αεροβόλο σας είναι κατάλληλο για αναβάθμιση. Συνήθως τα καινούργια αεροβόλα τα οποία είναι της τάξης από 180-200 ευρώ και πάνω επιδέχονται αναβαθμίσεων, αλλά μέχρι ένα όριο. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι οι ιαπωνικά ακριβά και καλά αεροβόλα είναι πιο καλά από τα κινέζικα, γιατί η εμπειρία μου έχει δείξει ότι πάρα πολλά ακριβά μοντέλα που μου ήρθαν στα χέρια από φίλους για να αναβαθμιστούν δεν είναι και τόσο καλά σε σχέση με την Sima, την D-Boy, την A&K που την θεωρώ υπερβολικά καλή, ή και τώρα τις νεότερες μάρκες όπως είναι η APS, η Specna Arms, επίσης πάρα πολύ καλές και φθηνές μάρκες. Συνεπώς, πριν αναβαθμίσετε, γνωρίστε καλά το αεροβόλο σας. Μην μπείτε στον κόπο να παραγγείλετε ανταλλακτικά και εξαρτήματα όταν είναι σίγουρο ότι το αεροβόλο σας δεν επιδέχεται αναβάθμισης και μπορείτε να το καταστρέψετε. Tip νούμερο 2. Πριν αναβαθμίσετε το αεροβόλο σας, αναρωτηθείτε και σκεφτείτε πού παίζετε. Αν παίζετε σε Woodland, τότε ναι, είναι πολύ πιο εύκολα τα πράγματα. Μπορείτε να ανεβάσετε τα FPS προκειμένου να παίξετε σε μεγάλες αποστάσεις. Αν όμως παίζετε σε CQB, καλύτερο είναι να μην αναβαθμίσετε το αεροβόλο σας τουλάχιστον σε FPS, διότι τα CQB δεν απαιτούν μεγάλη δύναμη. Τα περισσότερα αεροβόλα βγάζουν από 300 τουλάχιστον FPS και τα περισσότερα κινέζικα πάνε στα 400 με 450 FPS. Οπότε εκείνα μπορεί να χρειαστεί να τα υποβαθμίσετε. Οπότε, αν έχετε να κάνετε με CQB περισσότερο, θα έλεγα ότι καλύτερα μείνετε σε αναβαθμίσεις όπως είναι π.χ. κάνει το λαστιχάκι για να έχετε μια καλύτερη ευθυβολία. Το tip νούμερο 3 είναι το πιο σοβαρό που θέλετε να συγκρατήσετε, διότι πάρα πολλοί κόσμος μου στέλνει μηνύματα τι μπορώ να κάνω, πώς μπορώ να αναβαθμίσω. Το κυριότερο μέσα από τη συζήτηση που κάνω είναι ότι πάρα πολλοί δεν θέλουν να αναβαθμίσουν το αεροβόλο τους. Απλά είναι η πίεση που τους δημιουργείται μέσα από το παιχνίδι, διότι μπορεί να χάνουν ή να στοχούν ή να νιώθουν αδικημένοι, που τους βάζει σαν τρυπάκι να μπουν να ψάξουν για να αναβαθμίσουν το αεροβόλο τους. Παιδιά, αυτό δεν ισχύει. Τα airsoft αεροβόλα είναι παιχνίδια. Όσο και αν το αναβαθμίσεις, όσο και αν βάλεις κάνες και λαστιχάκια και αυτά, στα 50, 60 και 70 μέτρα πάντα μα πάντα θα είναι αμφιλεγόμενη μια βολή. Μπορεί να ξέρεις ή να νιώθεις ότι τον έχεις πετύχει, αλλά μπορεί και να μην τον έχεις πετύχει. Φυσικά μπορεί και να το έχεις πετύχει και να μην το λέει. Παρ' όλα αυτά, το να κάνεις ένα όπλο 800 FPS δεν σημαίνει ότι θα πετυχαίνεις πάντα το στόχο σου ή αν το πετύχεις ότι ο άλλος θα το πει. Οπότε θα έλεγα στους περισσότερους ότι δεν πρέπει να τρελαίνετε τόσο πολύ, γιατί το να μπει σε ένα κόπο να αναβαθμίσεις τόσο πολύ ένα αεροβόλο θα σου κοστίσει πάρα πολλά λεφτά. Πιο πολλά λεφτά το να αγοράσεις ένα ακόμα αεροβόλο. Οπότε σκεφτείτε καλά τι θέλετε να κάνετε. Tip νούμερο 4. Έχετε μπει λοιπόν στην διαδικασία να ξεκινήσετε να κάνετε αναβάθμιση και πάρα πολλοί με ρωτάτε τι να δώσω σημασία και αν τα FPS παίζουν ρόλο. Παιδιά, και εδώ τα πράγματα είναι πολύπλοκα. Τα FPS είναι σαν την υποδύναμη στο αυτοκίνητο. Το ότι θα τα ανεβάσεις δεν σημαίνει ότι θα μπορέσει να αποδώσει το αυτοκίνητο ή θα μπορέσει να αποδώσει αντίστοιχα για το αεροβόλο Airsoft. Διότι το να παράγεις 500 FPS από το gearbox δεν σημαίνει ότι οι κάνες σου ή το hop-up σου μπορούν να τα διαχειριστούν. Συνεπώς, το αποτέλεσμα μπορεί να είναι τελείως καταστροφικό. Μπορεί πάλι η εμβέλεια να είναι μικρή, μπορεί να έχετε πάρα πολύ μεγάλη αστοχία, οπότε
μην τρελαίνεστε με τα FPS, δεν είναι η πανάκια. Δείτε τα Tokyo Marui π.χ. τα οποία επί πάρα πολλά χρόνια, καθώς είναι και από τις πρώτες μάρκες που έχουν παράγει airsoft αεροβόλα, παραμένουν στα 300 με 320 FPS. Παρ' όλα αυτά, αν είχατε την τύχη να πιάσετε Tokyo Marui στα χέρια σας, θα πάθετε πλάκα από την ευθυβολία του. Οπότε, συνεπώς, θα λέγω ότι τα FPS δεν παίζουν τεράστιο ρόλο, καθώς τα περισσότερα πλέον αεροβόλα από το εργοστάσιο έρχονται με 400 FPS κατά μέσο όρο, που είναι υπέρ αρκετά. Δεν χρειάζεται παραπάνω, παιδιά. Tip νούμερο 5. Εδώ θα μιλήσουμε για την Kani και το hop-up. Όπως ανέφερα και στο tip 4, που μιλούσαμε για τα Tokyo Marui και την Kani που έχουν την εξαιρετική και το hop-up, εδώ είναι το κύριο κομμάτι το οποίο στρέφω τον περισσότερο κόσμο να δει σαν πρώτο βήμα για αναβάθμιση. Είναι η Kani, παιδιά. Η Kani παίζει σημαντικότατο ρόλο. Υπάρχουν διάφορα θεωρήματα. Πάρα πολλοί κόσμος θεωρούσε παλιότερα τουλάχιστον ότι η Kani των 6,01 χιλιοστών, 6,02 χιλιοστών είναι η καλύτερη, γιατί ανεβάζει και τα FPS, καθώς κλείνει πιο πολύ το κενό ανάμεσα στην πύλια και στην Kani. Παρ' όλα αυτά δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Έτσι, ένας βασικός γνώμονας για να καταλάβετε τι ισχύει είναι, εάν θέλετε μια άριστη ευστοχία μέχρι 50 μέτρα, θα έλεγα, θα πάτε σε πολύ στενή Kani, 601-602. Εάν θέλετε να φτιάξετε ένα DMR ή ένα sniper, το οποίο θέλετε να έχει εμβέλεια με μια καλή επιτυχία στο στόχο, θα πάτε σε πιο wide bore, από 605-606, και υπάρχουν και κάποιες πολύ wide bore Kanis, όπως είναι η Prometheus, η 620, τις οποίες δεν τις έχω δοκιμάσει προσωπικά, αλλά από αυτά που έχω διαβάσει έχουν πολύ καλά αποτελέσματα. Συνεπώς, θα λέγω ότι η Kani είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να κοιτάξετε σε ένα αεροβόλο. Πάρα πολλά αεροβόλα καινούργια, όπως είναι η Specna Arms, η APS και άλλες εταιρείες, έρχονται ήδη με αναβαθμισμένες κάνες, οι οποίες μπορεί να είναι αλουμινίου, γυαλισμένες, 605-603, οπότε αυτό είναι ένα του ακόμα σε αυτές τις μάρκες που φέρνουν σιγά σιγά pre-upgraded αεροβόλα στο χέρι σας μέσα από το κουτί και με τιμές οι οποίες δεν ξεπερνάνε τα 300 ευρώ. Όσον αφορά τα λαστιχάκια, έχω μπει και εγώ στον κόπο να αγοράσω αμέτρητα λαστιχάκια, όπως η Maple Leaf που είναι εξαιρετικής ποιότητας, όπως η Prometheus, στα φθηνότερα Gardner και πάρα πολλά άλλα. Έχω δοκιμάσει modes όπως είναι το Flat Hop Up, όπως είναι το W, το H, έχει ατελείωτα, παιδιά, πράγματα. Δεν έχω κάποιο γνώμο να σας πω ότι είναι το καλύτερο πράγμα που μπορείτε να κάνετε. Έχει να κάνει με το αεροβόλο, την Kani και τον τύπο, αν είναι Sniper, Assault, αν είναι Gas. Ο κύριος γνώμος πρέπει να προσέξετε είναι το πόσο σκληρό είναι. Όσο πιο πολλά FPS, τόσο πιο πολλούς βαθμούς πρέπει να έχει το λαστιχάκι. Έχω κάποια βιντεάκια τα οποία έχω δημιουργήσει για την αναβάθμιση και για τα λαστιχάκια μιλάω, θα σας τα βάλω στο description αυτού του βίντεο. Tip νούμερο 6. Προτού ξεκινήσετε να κάνετε αναβάθμιση, πρέπει να μελετήσετε καλά μερικά βίντεο, μερικά άρθρα σε blogs πριν ανοίξετε το αεροβόλο σας. Ειδικά αν ανοίγετε για πρώτη φορά, είναι πολύ δύσκολο το να ανοίξει ένα ηλεκτρικό αεροβόλο. Είναι πολύπλοκα, έχουν πάρα πολλές βίδες, έχουν πολλά κομμάτια, είναι υποπίεση τα ελαττήρια μέσα και υπάρχει ο κίνδυνος ακόμα και να τραυματιστείτε. Στο κανάλι μου θα βρείτε πάρα πολλά βίντεο για το πώς ανοίγετε version 2 και version 3 αεροβόλα. Οπότε, αν θέλετε, μπείτε, κάντε μια εγγραφή και παρακολουθήστε αυτά τα βίντεο. Θα βάλω από κάτω όλα τα βίντεο τεχνικά που έχω κάνει. Αν βλέπετε ότι η ποιότητα είναι λίγο κακή σε κάποια βίντεο, συγχωρέστε με, είναι παλιότερα βίντεο. Τώρα έχουμε αναβαθμιστεί αρκετά. Θα παράγουμε και άλλα βίντεο με πολύ καλύτερη ποιότητα. Οπότε θα έλεγα καλύτερα πρώτα να μελετήσετε πολύ καλά, να μην βιαστείτε, να μην αγχωθείτε και μετά να ξεκινήσετε να κάνετε την αναβάθμισή σας. Tip νούμερο 7. Προτού ξεκινήσετε να κάνετε μια αναβάθμιση, βεβαιωθείτε ότι έχετε όλα τα απαραίτητα εργαλεία. Και όταν λέμε όλα τα απαραίτητα εργαλεία, δεν είναι ένα κατσαβίδι και ένα σετάλεν. Θα χρειαστείτε μια σειρά από εργαλεία προκειμένου να μπορέσετε να αναβαθμίσετε το αεροβόλο σας. Θα σας βάλω στην περιγραφή αυτού του βίντεο τα βασικά εργαλεία που θα χρειαστείτε για να ανοίξετε ένα αεροβόλο, είτε αυτό είναι ελαττηρίου, είτε ηλεκτρικό, είτε αέριο. Και θα σας πω επιγραμματικά ότι αυτά που χρειάζεται είναι μια σειρά από κατσαβίδια, σταυρό και ίσια, Allen κλειδιά, hex κλειδιά, μυτοτσίμπιδο, κουτάκια για να βάλετε μέσα όλα τα μικρά εξαρτήματα, μολύβι και χαρτί για να σημειώσετε κάποιες συγκεκριμένες πληροφορίες για να τις θυμάστε στην επανασυναρμολόγηση, όπως επίσης να έχετε κοντά σας και το κινητό σας για να βγάλετε κάποιες φωτογραφίες προτού λύσετε κάποια πράγματα, για να ξέρετε πώς θα μπορέσετε να τα ξαναδέσετε. Επίσης, κρίνεται καλό να έχετε χαρτί κουζίνας μαζί σας και αλκοόλ για να καθαρίσετε τα χέρια σας, διότι αυτά τα εξαρτήματα μέσα έχουν πάρα πολύ γράσο και θα σας λερώσουν πάρα πολύ τα χέρια σας. Tip νούμερο 8. Ένα πολύ σοβαρό tip είναι το κόστος. Πολλοί με ρωτούν τι θα χρειαστεί για να αναβαθμίσουν ένα αεροβόλο και πόσο θα κοστίσει αυτό. Όλα εξαρτώνται από το τι θέλετε να κάνετε. Ποτέ μην μείνετε ότι στο κόστος θα χρειαστείτε ένα πιστόνι, ένα ελαττήριο, μια πιστονοκεφαλή και όλα τελειώσαν εκεί.
Το κόστος φυσικά καθορίζεται από την ποιότητα των εξαρτημάτων που πρόκειται να αγοράσετε και επίσης από το μέγεθος που θέλετε να αναβαθμίσετε. Δηλαδή, αν θέλετε να κάνετε πολλά FPS, θα χρειαστεί να αλλάξετε πολλά πράγματα. Συνεπώς, υπολογίστε το budget σας προκειμένου να μπορέσετε να αγοράσετε όλα τα απαραίτητα που θα χρειαστείτε. Επίσης, μην κάνετε καμία έκπτωση σε ποιότητα υλικών αν πρόκειται να ανέβετε πολύ ψηλά σε FPS, διότι αυτό θα σας κοστίσει. Και το να σπάσει ένα εξάρτημα δεν σημαίνει ότι θα μείνει εκεί η ζημιά. Μπορεί να σπάσουν πολύ περισσότερα εξαρτήματα ή να σπάσει και όλο το gearbox. Ένα tip εδώ πέρα επίσης είναι ότι αν θα πάρετε ανταλλακτικά για το εσωτερικό του gearbox, προσπαθήστε να πάρετε την ίδια μάρκα ανταλλακτικών, διότι αυτά ταιριάζουν άριστα μεταξύ τους. Μην μπερδεύετε πολλές μάρκες, διότι μπορούν να παίζουν 1 με 2 χιλιοστά και να δημιουργούνται προβλήματα. Ακόμα και αν δουλέψει το αεροβόλο σας, μπορεί να προκληθεί ζημιά μετέπειτα. Tip νούμερο 9. Εδώ είναι το σημαντικότερο tip, το οποίο εγώ το έχω πάρει μάθημα πάρα πολύ καλό, είναι το αν θα αντέξει το αεροβόλο μετά την αναβάθμιση. Και αυτό φυσικά εξαρτάται από το τι πρόκειται να κάνουμε. Προσωπικά εγώ είχα πάρει μια πλατφόρμα D-Boys 1.4 φθηνό με έκπτωση γύρω στα 140 ευρώ, το οποίο πραγματικά το άλλαξα τα φώτα και στο τέλος το πέταξα στα σκουπίδια. Αυτό το αεροβόλο έχει καταφέρει να το φτάσω μέχρι 47 μπίλιες το δευτερόλεπτο να ρίχνει και φυσικά δεν άντεξε καθόλου, παιδιά, γιατί ήταν υπερβολή. Και αυτό πρόκειται να γίνει σε οποιαδήποτε μάρκα αν το παρακάνετε. Είναι θέμα χρόνου να σπάσει κάτι ή να χαλάσει, θα αγανακτάτε, θα το ξαναφτιάχνετε, οπότε βάλτε λογικά όρια. Μην προσπαθήσετε να φτιάξετε κάτι super, εκτός και αν το έχετε σαν στόχο, να το έχετε απλά στην έκθεσή σας, να πείτε ότι φτιάξατε ένα φοβερό αεροβόλο. Για παράδειγμα, εγώ αυτό το συγκεκριμένο το είχα κάνει με το SR25 το οποίο έχω, το οποίο οι φίλοι μου το γνωρίζαν ότι ήταν ένα καταπληκτικό αεροβόλο, στο οποίο είχα ρίξει πάρα πολύ χρήμα. Πολύ χρήμα. Είχα βρει ανταλλακτικά γνήσια από Classic Army για το CA25, με κάνεις τιτανίου, με χιλιαδιό. Και εκείνο το ευχαριστήθηκα επειδή ήταν και πάρα πολύ ανθεκτική πλατφόρμα και άντεξε πάρα πολύ στον χρόνο. Tip νούμερο 10 και τελειώνω εδώ, είναι το πώς θα παίξετε μετά την αναβάθμιση του αεροβόλου. Αν έχετε κάνει μια μεγάλη αναβάθμιση και έχετε πάτη από τα 350 στα 450 και FPS, πρέπει να αλλάξετε και τον τρόπο παιχνιδιού σας. Πρέπει πλέον να σκέφτεστε ότι είναι καλύτερο να μην κάνετε ρηπές, όχι μόνο για το αεροβόλο σας, αλλά και για το συμπαίκτη σας. Στα πολλά FPS πρέπει να υιοθετήσετε ένα ρόλο προστατευτικό για τον συμπαίκτη σας, να μην τον τραυματίσετε. Επίσης, πέρα από τον συμπαίκτη, το οποίο είναι το πρώτο μέλημα, είναι ότι και το αεροβόλο θα πρέπει να το συμπεριφέρεστε σαν πιεσμένο. Δεν θα πρέπει να το διαλύετε στις ρηπές, γιατί δεν θα αντέξει. Πρέπει να είστε πιο προσεκτικοί, να το συντηρείτε πιο τακτικά και αν παρατηρήσετε οποιαδήποτε μικρή δυσλειτουργία, έστω και αλλαγή στον ήχο που κάνει, καλύτερο είναι να σταματήσετε πριν κάνετε μεγαλύτερη ζημιά, να το πάτε σπίτι σας, να το ανοίξετε και να επισκοπήσετε όλα τα ανταλλακτικά του. Αυτά λοιπόν τα tips από εμένα για εσάς για το πώς μπορείτε να αναβαθμίσετε αεροβόλα τύπου Airsoft. Έχω μια σειρά από βίντεο για αναβαθμίσεις αλλά και πώς μπορείτε να ανοίξετε και να κλείσετε version 2 και version 3 gearbox, τα οποία είναι τα πιο δημοφιλή. Οπότε αυτό που θέλω να κάνετε εσείς είναι να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι, να πατήσετε και το καμπανάκι για να παίρνετε όλες τις ενημερώσεις και να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο. Θα σας συνιστούσα να αφήσετε τα σχόλιά σας σε αυτό το βίντεο, με πολύ ευχαρίστηση θα τα απαντήσω και θα επιστρέψουμε σύντομα με νέα βίντεο. Μέχρι τότε και μέχρι να επιστρέψουμε στα πεδία του Airsoft, εύχομαι να είστε όλοι υγιείς και ασφαλείς.